妈事儿。冰冰，嗯，加油！哎，是来那。开始啊！一会儿给你开亮。你睡在那个小木下。
Ναι, ναι. Μετρητά. Μέχρι στιγμής έχω φτιάξει αυτή τη ζύμη μέσα σε 5 λεπτά. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Σε αυτή τη συνταγή αντί για ελαιόλαδο μπαίνει και ηλιέλαιο. Απλά έβαλα ελαιόλαδο γιατί ήθελα να γίνει πιο υγιεινό.
Δεν έχω ξαναφτιάξει ποτέ δικιά μου ζύμη για τυροπιτάκια και τελικά είναι πάρα πολύ εύκολο. Φαίνονται πάρα πολύ γλυκόλικα. Χρησιμοποίησα όλα τα υλικά που προετοίμασα. Ανυπομονώ να τα φάω, φαίνεται τέλεια. Αχ, μυρίζουν τέλεια. Κάποιοι έχουν ανοίξει λιγάκι, νομίζω δεν τα πίεσε αρκετά καλά. Ή τα παραγέμισα. Θα περιμένω λιγάκι να κρυώσουν πριν δοκιμάσω. Δοκίμασα ένα, όπως βλέπετε. Τζινγκ. Το καλύτερο τυροπιτάκι ever. Είναι ήδη είναι το καλύτερο τυροπιτάκι. Είναι τα καλύτερα. Για μένα είναι. Τέλειο. Πιστεύω ότι μπορεί να κάνει ακόμη καλύτερο. Αλλά είναι πολύ καλό. Τέλειο. On Johnny Bacon. Orange little tricks. Μας πλάγαμε, κάνουμε ένα τυροπιτάκι. Θα κάνω το καλύτερο τυροπιτάκι. Θέλω να κάνω και φτεδάκια για αύριο, αλλά θα ετοιμάσω το εγκύμα από σήμερα. Βέβαια δεν θα βάλω μυρωδικά γιατί δεν έχω αυτή τη στιγμή.
Για δείτε πώς σας φαίνεται. Εντάξει. Είναι το μάστερ. Παπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα αφήσω τώρα στο ψυγείο και αύριο θα βάλω τα μυρωδικά, το δυόσμο και το μαϊντανό και ίσως λίγο λαδάκι ακόμα αν χρειάζεται για να μαλακώσει κι άλλο. Πεινάς πολύ. Πεινάς πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Wow. Τέλειο. Ναι, είναι και εγώ. Ευχαριστούμε, μαμά. Ευχαριστούμε πολύ. Μέχρι να τελειώσουμε τις πιπεριές θα αφήσω το κιμά λίγο ακόμα στο ψυγείο για να μπουν τα αρώματα μέσα.
Φαίνονται τέλειες μπουμπελιές. Και μας μυρίζει ήδη τέλεια με τόσα μυρωδικά. Αυτά που έχω αλευρώσει θα τα τεινάξω λιγάκι, να φύγει το πολύ αλεύρι και μετά θα τα ζυμώσω λίγο παραπάνω, ώστε να μπει μέσα και να γίνει τραγανό. Καλύτερο φαγητό θα μπορούσε να φάει κάποιος άνθρωπος, πιστεύω. Αυτό πολύ. Τέλειο φαγητό. Εγώ θα σου το αντίθετο. Το δικό του είναι καλό. Αφήσουμε το βράδυ. Και σου αφήσουμε να τρώμε. Είσαι εντάξει?
was far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the sweat, but I'll never find the city. Είναι αυτή η άβολη εποχή μεταξύ των εκτόσεων και των νέων παραλαβών και τα μαγαζιά δεν έχουν τίποτα. Εντάξει, τουλάχιστον έχει πλάκα να κάνω βόλτα. Τώρα πεινάω πολύ και περιμένω να τελειώσει ο Mr. P. Into all those places on the water. None come closer than some shore. You try to say the sunrise the same. Tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to follow the sweat. And I could try to